να μην τη στέλνετε 3, ειδικά στα ψηλά. Φοβερό. Αλλά ρε Μιτσάρα, για πες λίγο στον κόσμο, τι σου καρφώθηκε στο μυαλό το προηγούμενο μήνα? Λοιπόν, το προηγούμενο μήνα καβαλήσαμε Hayabusa Turbo 340 λόγα στην Κύπρο. Αλλά δυστυχώς δεν έχουμε βίντεο να σας δείξουμε τι έκανε, γιατί το πήραμε στο φεύγα. Έτσι ψιλοκλεφτά. Αυτό όμως που θα δείτε είναι ένας φοβερός οδηγός από την Κύπρο, ο Τάσος, ο οποίος πιάνει στα χέρια του ένα GSX R1000 και κάνει πραγματικά ό,τι θέλει. Πάμε εδώ. Είμαστε στην Κύπρο, για άλλη μια φορά στη Λάρνακα, έτσι. Πού ακριβώς? Στο Αυτελερό. Έλα, ρε. Κάτι είχα καταλάβει, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ δίπλα μου έχω τον Τάσο. Ο Τάσος είναι ένα παιδί 20 χρονών, ο οποίος παίρνει ένα χιλιάρι στριτάκι, να πούμε, και το κάνει ό,τι γουστάρει. Από πόσο χρόνο ασχολείσαι με αυτό το πράγμα? Από 12 χρονών. Από 12 χρόνια. Και ποιο ήταν το πρώτο σου μηχανάκι? FA. Το δεύτερο? Λάντι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πώς και αποφάσισες να βάλεις τη ζωή σου σε κίνδυνο, ας πούμε, τόσο πολύ? Από μικρός μου άρεσε από τα ποδήλατα μέχρι και τώρα. Και πάντα θα είμαι έτσι, πιστεύω. Πόσο καιρό ασχολείσαι με αυτό το μηχανάκι και κάνεις τέτοια κόλπα, ας πούμε? 1,5 χρόνο. 1,5 χρόνο, ναι. Ναι. Πολύ καλό για 1,5 χρόνο. Ξέρετε ποιος στέγει όλα αυτά? Ποιος? Ο Αντζελής. Λοιπόν, πάμε να δούμε κανένα κόλπο παραπάνω. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίο, δικό στα φώτα, μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα, κυλιώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά το να δει παλιό, να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα, για να πάρουν ένα για μάχα, έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε μπιελαστρός, στο πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δώστο. Σκοτώστρα, κοντανή SR500, δίχρονο μοντέλ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή κλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη και το τσακάλι στο καράζ δεν περιμένει. Είναι κόντα ράρ, 900 και πες του πιτσιρί του στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει, αν έχει πρώτη Δευτέρα αυτή τη τσίτα μπορεί. Κάνε στην άκρη μωρή, κάνε στην άκρη μωρή. Προχθές το βράδυ μαζευτήκανε τραμπούκι για να δούνε μια GSX R1000 Suzuki που βγάζει σκόνη. Το πουλί σου το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι, εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι, πάντα στα χέρια σου το κόκκινο φανάρι. Είμαι φουλ στην κάβλα, πάντα για μάχα, κολοπειραγμένα ζευγάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια, στη νέα είσοδο πριν έρθει αστυνομία, μιλάγανε τα πιστόνια. Έχω δει και μια κόντρα μακάκο πάνω σε ράγες, ήταν δύο εντούρο που τότε παίξανε τις άδειες. Κάνα ματιανά μηχανάκια γαμάνε φάρες, και μην κολλάς με αυτά που λένε οι παραμυθάδες. Ζουνε πάντα τα λεφτά, σε αυτό το τομέα σε κυνηγάνε μπατσικά. Η πίσω θέση σου δεν είναι για μουνιά, είναι για να ξαπλώνεις σανίδα για χιλιόμετρα. Το μοτέρ πασαίνει στράψη, το μηχανάκι στα 250 και κάτι μέτρα έχει σπάσει. Βαράνε κόφτη στην Τετάρτη, δώσ' το, αυτό για σένα. Που έχεις μένει το 80 δηλωμένο 50 και σου καίει λάδι. Αυτό για σένα. Που έχεις κοντά GLX 90 και γυρνάς όλο το βράδυ. Αυτό για σένα που θέλεις μια σαμουράι, και αν έχεις και τα φράγκα τότε το όνειρο γαμάει. Αν δεν κατέχεις το μάμαλο τότε χέστα, και τράβα να κάνεις μπουρδέλε τσάρκα με τη Βέσπα. Κοίτα τι, πέρασε μια μηχανή με νικελωμένη ζάντα που στο κέντρο είχε εκεί. Η πινακίδα ήταν καλαματιανή και έγραφα από κάτω ταχύτητα για ζωή. Σ' αυτούς που βιάστηκαν και το θανάτο βρήκαν, σ' αυτούς που έκλεισαν το σπίτι τους, σ' αυτούς που έτρεξαν και χάθηκαν τον γράφο στη μνήμη τους. Ναι, στίγμα νεολαίος. Τέλειωσε. Μακριά μου.